It is the 31st century. Ulysses killed the giant Cyclops when he rescued the children and his son Telemachus. But the ancient gods of Olympus are angry and threaten a terrible revenge. Mortals, you defy the gods? I sentence you to travel among unknown stars. Until you find the kingdom of Hades, your bodies will stay as lifeless as stone. Ulysses, no one else can do the things you do. Ulysses, always fighting all the evil forces, bringing peace and justice to all. Τα άγρια λουλούδια. Οι συνθήκες πίεσης είναι αυξημένες. Τι θέλεις να πεις, Συρκά? Εξήγησέ μου, τι συμβαίνει. Αύξηση εξωτερικής βαρύτητας, 30 λεπτά μακριά από την τωρινή μας θέση. Ένας πλανήτης κοντά μας. Δεν πρέπει να χάσουμε την ευκαιρία. Επιχείρηση προσέγγισης αυτού του πλανήτη. Καλά, Οδυσσέα. Απόσταση 50.000 χιλιόμετρα, επιβεβαίωση της εικόνας στην οθόνη. Κοιτάτε τι ωραία που είναι αυτά τα λουλούδια. Νομαγιός, κοίτα. Μοιάζουν με τα λουλούδια του Ζωτρά. Η ίδια μυρωδιά, να μπορούσες να τα βλέπεις. Μου φαίνονται όλα τόσο μακρινά, όλα νομαγιός. Τι ωραία που αισθάνομαι νομαγιός. Πόσο θα ήθελα να το αισθανόσουν κι εσύ. Θα σου φτιάξουν στεφάνια από λουλούδια. Μυρίζουν τόσο ωραία νομαγιός. Τόσο ωραία. Πλανήτης προηγμένου πολιτισμού, όμως εντελώς ακατοίκητος. Κανένα ίχνος ζωής. Τι είπες, Συρκά? Κανένα ίχνος ζωής? Κανένα ίχνος ζωής, αλλά ύπαρξη ζωικής ενέργειας. Ανάλυση αδύνατη. Πρέπει να ξέρουμε περισσότερο. Το σκάφος μας μπήκε σε τροχιά. Αυτός ο πλανήτης είναι μια απέραντη πολιτεία. Όμως εντελώς ακατοίκητη. Δεν υπάρχει ούτε ένας κάτοικος. Χρειάζομαι περισσότερες πληροφορίες, Συρκά. Γρήγορα. Έστειλα το μηχάνημα αναγνώρισης. Το μηχάνημα αναγνώρισης γύρισε. Πρόκειται για ένα νοσοκομιακό πλανήτη. Νοσοκομιακός πλανήτης? Τι θέλεις να πεις? Οι νοσοκομιακές εγκαταστάσεις καλύπτουν έκταση του πλανήτη. Συρκά, έχεις την ανάλυση του εξοπλισμού των οργάνων?
Ο ιατρικός εξοπλισμός αφορά την επαναφορά του ανθρώπου στη ζωή. Νοσοκομείο επαναφοράς ζωής. Είσαι σίγουρη για αυτή την πληροφορία, Σιρκά? Απόλυτα σίγουρη. Από το μεγάλο γαλαξία, στην καρδιά του Ολύμπου, αν γινόταν, αν κατορθώναμε να επανέλθουν στη ζωή οι φίλοι μας. Προσοχή. Οδυσσέα, υπάρχει κίνδυνος. Η ύπαρξη ζωικής ενέργειας είναι σίγουρη. Αξίζει να το διακινδυνεύσουμε. Αν μπορούμε να σώσουμε τους φίλους μας, θα είναι η μεγαλύτερη σωτηρία του αιώνα. Βέβαια, δεν υπάρχει άλλη λύση, δεν υπάρχει. Καλά, θα κάνω ό,τι μπορώ, Οδυσσέα. Βρήκες τίποτα? Α! Είναι ο πλανήτης που βλέπω πάνω στην οθόνη πίσω σου. Στον πλανήτη αυτό, τηλέμαχε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να σώσουμε τους συντρόφους μας. Αλήθεια, πατέρα? Θα έρθεις μαζί μου, τηλέμαχε. Και εσύ, Νονό, βρες την τεμής και εξήγησέ της. Να περιμένετε οδηγίες μου. Μην απομακρυνθείτε από το σκάφος. Στανείς! Τι θα έλεγες αν μάθαινες πως έφυγαν και μας άφησαν μόνους? Έχεις δίκιο, μα πού πήγαν? Πάνω σε αυτό το πλανήτη υπάρχουν τα μέσα για να επανέλθουν οι φίλοι μας στη ζωή. Είναι καταπληκτικό. Λες την αλήθεια? Σιρκά, σε πληροφορούμε πως σε λίγο μπαίνουμε στα κτίρια επαναφοράς στη ζωή. Τι εννοεί η επαναφορά στη ζωή, Σιρκά? Αυτός ο πλανήτης είναι ένα γιγαντιαίο νοσοκομείο που οι εγκαταστάσεις του είναι ικανές να ξαναδώσουν τη ζωή. Άκουσες, Νονό? Πρέπει να πάω σε αυτό το πλανήτη. Ο Νομαγιός είναι αδερφός μου. Πρέπει να τον σώσω οπωσδήποτε. Μακάρι να γίνεται. Πρέπει να πάω τον αδερφό μου οπωσδήποτε. Έλα μαζί μου να με βοηθήσεις. Στάσου, πού πας, Ο Οδυσσέας είπε να μην φύγουμε από εδώ μέχρι ότου μας καλέσει. Πόσο να περιμένω, πες μου, είναι αδερφός μου. Αυτό είναι αφύσικο. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Αναρωτιέμαι τι να σημαίνει αυτή η απώλεια ενέργειας. Αν πραγματικά υπήρχαν κάτοικοι, γιατί να έφυγαν, πατέρα, από εδώ? Έχεις δίκιο. Πολύ περίεργο. Πάμε να δούμε. Ναι. Εμείς όχι, ας το σκεφτούμε. Βοήθαμε. Όχι. Γρήγορα. Είναι για το καλό του, κατάλαβες. Για να σωθεί. Σε οικετεύω, Νονό. Σε οικετεύω. Μα δεν έχουμε εντολή, δεν μπορώ. Πατέρα, κοίτα, εδώ δεν είναι η μονάδα επαναφορά στη ζωή? Ίσως, δεν ξέρω. Πάμε πιο μέσα. Πατέρα, κοίτα στο πάτωμα. Είναι παράξενο, πώς δεν το είδαμε στην προσγείωση? Φαίνεται δεν δώσαμε την κατάλληλη προσοχή. Έλα. Ας βιαστούμε λοιπόν, αρκεί να πάνε όλα καλά. Το πιστεύω πως θα σωθείς. Το πιστεύω. Έτοιμος, πάμε. Ευχαριστώ, Νονό. Καλημέρα, μπείτε γύρω όντα, μη φοβάστε τίποτα. Καλωσορίσατε ξένοι όποιοι κι αν είστε. Σε μένα δεν θα μπορέσετε να κάνετε τίποτα γιατί τώρα είμαι μια απλή εικόνα. Αν όμως μ' ακούσετε θα κάνετε καλό σε όλη την ανθρωπότητα. Τι λέτε, καταλαβαίνεις εσύ, μπαμπά?
Όμως θα πρέπει να ξέρετε επίσης τους κινδύνους που διατρέχετε με το να μείνετε περισσότερο σε αυτό τον πλανήτη. Να μην χάσουμε καιρό. Είχαμε βρει τον τρόπο να θεραπεύουμε όλες τις αρρώστιες του Ολύμπου χρησιμοποιώντας ενέργεια που προερχόταν από εκεί. Μπορούσαμε ακόμα να ξαναδώσουμε τη ζωή σε όσους την είχαν χάσει. Ενέργεια από τον Όλυμπο. Να, γιατί δεν μπορούσαμε να την αναλύσουμε. Σώσαμε πολλές ζωές με αυτόν τον τρόπο. Οι θεοί έχαναν τη δύναμή τους. Έριξαν λοιπόν στο έδαφος μας σπόρους καταστρεπτικούς για τη ζωή. Αυτοί οι σπόροι σκοτώνουν. Τα άγρια λουλούδια που βγήκαν δεν αφήνουν κανένα να τους ξεφύγει. Βρίσκονται πάντα εκεί στο ίδιο μέρος. Εξαφανίζουν κάθε ίχνο ζωής. Αν μείνετε είστε καταδικασμένοι. Φύγετε και μην ξαναγυρίσετε, εκτός αν τα καταστρέψετε. Πατέρα. Το μεγάλο γαλαξία. Έχει δίκιο, δεν πρέπει να μείνουμε λεπτό περισσότερο. Έλα. Εκεί είναι, θα ξαναζήσει. Πω, μηχανήματα. Κοίτα, ένας πίνακας που εξηγεί. Μπορείς να το διαβάσεις? Είναι διεθνής γλώσσα και πολύ απλό για να το καταλάβεις. Πήγαινε στον Ουμαγιό. Εγώ θα διαβάσω τι γράφει εδώ. Είναι θαυμάσιο. Ο αδελφός μου θα ξαναζήσει. Πατέρα, κοίτα. Δεν πρέπει να χάνουμε λεπτό. Ας φύγουμε από αυτό το πλανήτη αμέσως. Προσοχή! Τηλέμαχε, φύγε! Δεν είχα προσέξει πως υπάρχει κήπος. Τι ωραίος που είναι. Θα κόψω ένα λουλούδι και θα το προσφέρω στην Τεμής. Μα τι έπαθε? Τρελό είναι αυτό το φυτό. Α, θα το πω στον Οδυσσέα αυτό. Υπάρχουν παντού λουλούδια. Ευτυχώς που δεν μείναμε περισσότερο, γιατί δεν θα μπορούσαμε να φύγουμε εύκολα. Συρκά, εδώ ο Οδυσσέας. Επιστρέφουμε πίσω. Συρκά, με ακούς? Η Τεμής και ο Νονό έρχονται με τον Ουμαγιό. Ο μεγάλος γαλαξίας. Έκκληση στην Τεμής. Ο Οδυσσέας καλεί την Τεμής. Απάντησέ μου. Πρέπει να τους βρούμε γρήγορα, Τηλέμαχε. Τηλέμαχε, με ακούς? Πρέπει να τους βρούμε. Τώρα θα χωριστούμε. Εντάξει, μπαμπά, είμαι έτοιμος. Είσαι σίγουρη ότι δεν υπάρχει κίνδυνος? Απόλυτα σίγουρη. Το μόνο πράγμα που είναι πολύ σημαντικό είναι να μην διακοπεί η θεραπεία αφού ήδη έχει αρχίσει. Διαφορετικά, σύμφωνα με τις οδηγίες, θα ξαναπεθάνει. Ύστερα από 2 ή 3 θεραπείες θα ζωντανέψει, Νονό.
μου, σε έχω τόσο ανάγκη. Δεν έχουμε κανένα νέο. Δεν βλέπω τίποτα. Τα φυτά έχουν κατακλείσει ολόκληρο τον πλανήτη. Συνέχισε. Πρέπει να τους βρούμε οπωσδήποτε. Καλά, μπαμπά. Αισθάνομαι ότι ξαναζωντανεύει. Το σύστημα επαναφοράς ανθρώπου στη ζωή λειτουργεί. Ευτυχώς που όλα πάνε καλά, γιατί διαφορετικά. Μα τι συμβαίνει, τι γίνεται πάλι? Και που θες να ξέρω εγώ. Νανό, πήγαινε να δεις τι συμβαίνει, σε παρακαλώ. Πάντα εγώ πηγαίνω. Δεν μπορώ να πάω εγώ. Η ζωή του αδερφού μου κρέμεται από μια κλωστή. Το ξέρω, θα καλά να βρω εγώ τον πελά μου πάλι. Α, μεγάλος γαλαξίας εδώ, μπαμπά. Νομίζω ότι τους βρήκα. Έχω την εντύπωση ότι βρίσκονται εδώ, αλλά τα φυτά έχουν καταστρέψει ένα τμήμα των κτηρίων για την επαναφορά στη ζωή και προχωρούν στο εσωτερικό. Σε παρακαλώ, έλα γρήγορα. Περίμενε με. Έρχομαι αμέσως. Μα τα φυτά θα τους σκοτώσουν. Πρέπει να πάω οπωσδήποτε. Όχι, τηλέμαχε. Είναι πολύ επικίνδυνο. Μα τι λες τώρα, είναι δυνατόν, είναι επικίνδυνα τα φυτάνολο? Πρέπει να φύγουμε, σου λέω, είναι επικίνδυνο, είναι επικίνδυνο. Νονό, Τεμίς, πού είστε? Νονό, Τεμίς. Μα δεν είναι δυνατόν. Τεμίς. Τεμίς, γρήγορα. Πρέπει να φύγουμε. Πού είναι ο Νουμαγιός? Εκεί πέρα ξαναγυρίζει στη ζωή. Φτωχή μου, Τεμίς, δεν ξέρεις λοιπόν. Πρέπει να διακόψουμε τη θεραπεία. Πρέπει να διακόψουμε τη θεραπεία. Βρισκόμαστε σε κίνδυνο. Πρέπει να φύγουμε. Μία σταματήσει τη θεραπεία μπορεί να τον σκοτώσεις. Μα δεν είναι δυνατόν. Στα αλήθεια, ας σταματήσουμε, τη μηχανή μας περιμένει μεγάλη συμφορά. Κοιτάξτε, τέλειωσε σχεδόν. Περιμένετε μια στιγμή ακόμα και τέλειωσε. Πολύ αργά πια, Τεμίς. Προσέχτε. Από το μεγάλο γαλαξία. Ο αδερφός μου, να προσέξουμε τον αδερφό μου. Είναι ο μπαμπάς. Ανεβείτε στο σκάφος. Και ο Νουμαγιός. Ο 12ος κύκλος τελείωσε. Γρήγορα να τον ελευθερώσουμε.
Βιαστείτε, παιδιά μου! Πρέπει να ξέρετε ποιος κίνδυνος σας απειλεί με το να μένετε σε αυτό το πλανήτη. Σε αυτό το πλανήτη. Συγγνώμη, σας έκανα να διακινδυνεύσετε τη ζωή σας, μα ήθελα τόσο πολύ να τον σώσω. Σε καταλαβαίνω, Τεμής. Κι εγώ ίδιος θέλω να σώσω τους συντρόφους μου. Δεν είναι καθόλου εύκολο βέβαια, μα πρέπει να μου έχεις εμπιστοσύνη. Πρέπει. Με συγχωρείς, Οδυσσέα. Σας δίνω το λόγο της τιμής μου ότι η ελπίδα δεν θα μας εγκαταλείψει ποτέ. Θα μείνουμε ενωμένοι, γεμάτοι εμπιστοσύνη στο μέλλον. Μαζί θα νικήσουμε. Μαζί θα ανέβουμε στον όριμο.